βγει κατά πάνω του θανάτου. Βανιζέ η καρδιά σου παλικάρι, λες κοίταν άλλος άγκουρος ποτρίζει, να τα μώσει κρυφά την πρώτα αγάπη. Ξύπνας και του καθρέφτη τη λίμνια να ταράζεις, ζαρκάδια ξαφνιασμένα θα πεταχτούν, θα φύγουν για τα δάση κι από το είδωλό σου θα λείπουνε τα μάτια και η φωτιά. Θα ψάξεις τους δικούς σου τυφλός και τρομαγμένος, ήρθε ο καιρός να μάθεις ποιοι σ' αγαπούν. Μα η πόλη είναι άδεια κι ο μάντης θηρεσίας θα αφήσει το χρησμό του στη ξένη γη, σε ξένη γη. Είναι και εκείνος που κάνει ό,τι δεν ξέρει, πως πίνει απ' το πηγάδι το σκοτεινό, ότι τον κατατρώει ανάγκη το έχει κάνει ή στην αυλή το κρύβει να ξεχαστεί. Την ώρα αυτή στον κάμπο ομίχλη κατεβαίνει, τα σκιάχτρα τα κουρέλια θα φοβηθεί. Τρέξε να ψηλαφίσεις την πλάση ακριβέ μου, το μπράτσο της απλώνει να κρατηθείς, να κρατηθείς. Στα υπόγεια νερά βρίσκουν ρογμές στο έδαφος και αναβλύζουν και η πηγή δεν μπορεί να υπερηφανεύεται ότι υπότιση είναι το νερό. Το νερό υπάρχει υπόγεια. Έτσι πιστεύω ότι υπάρχει και ένα σημαντικό ποτάμι των ήθων και βρίσκει ρογμές στα κεφάλια κάποιων και αναβλύζει. Σε ορυχεία σκοτεινά πετάω τα σκουπίδια, όσα μου έφερε η ζωή, μάσα κι εγώ τις πήγα. Εκείνα που δεν λέγονται δεν λιώνουν σε καμίνι, που θα τα πάρει ο διάβολος ο χοχό να κάνει κομποσκίνη. Να πω γι' αυτό ότι εκεί που λέει εκείνα που δεν λέγονται είναι ένα τραγούδι του Άκη Πάνου και μ' άρεσε αυτό γιατί τα περισσότερα τα λέμε αλλά είναι και μερικά. Έχετε κι εσείς τέτοια? Πάρα πολλά. Πολλές φορές προσπάθησα μ' αυτά τα γαμημένα, αντί να βγουν στα χείλη μου
σφινώνουν στον αυχένα. Γι' αυτό άμα δείτε μάγκες μου έτσι πως τραγουδάω, ρίχνω το σώμα μου μπροστά, σαν να σας προσκυνάω. Το να τραγουδάς σημαίνει ότι εκεί τη στιγμή έχεις ξεφύγει από τα προβλήματα. Είναι βάλσαμο αυτό μεγάλο, είναι όπως κάνουν και οι μοναχοί που λένε την προσευχή, οι γιόγκιδες που λένε από μέσα τους τα μάντρα. Ένα τέτοιο πράγμα είναι και το τραγούδι στην ουσία. Αρχίσα. Όλη η ζωή μας είναι γεμάτη λάθη. Πώς θα είναι πάρα. Πάω για ρεκόρ σήμερα. Το ρεκόρ είναι πόσο, είναι 5 φορές? 4 φορές προσπάθησα. Τώρα να σας πω, να σας εξηγήσω για να με καταλάβετε. Είναι 5 όργανα που το καθένα έχει... Πες. Το καθένα έχει το δικό του κουρδισμά και το δικό του, πιάσιμο, ξέρετε μάλλον, πιάσιμο στα κόρτα. Και είναι και μεγάλη ηλικία, 45 χρονών και... Λοιπόν, ξεχνάω. Λοιπόν, πάμε. Άλλη μία. Πώς να το πω, αυτό είναι στόμα. Να φύγουμε, ωραία. Γυρίστε απ' την άλλη, ωραία. Έλα. Να σοβαρευτώ πρώτα. Σοβαρά, ναι, πρέπει. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς, δεν γίνεται. 'Νομίζω ότι είναι απαραίτητη προϋπόθεση το να είσαι αφελής με την έννοια της αγνότητας. Να μπαίνεις δηλαδή στη δημιουργία όπως μπαίνεις στον ύπνο, στο όνειρο. Αφήνοντας έξω και τις αρετές, όπως λέω σε ένα τραγούδι, αλλά και το έρευνος. Με τον ίδιο τρόπο πρέπει να είναι κανείς και ακροατής. Δηλαδή να ακούει μουσικές με τη μέγιστη αγνότητα, όπως έλεγε ο Λουίς Στεγνώδα, όπως όταν αντικρίζει το πέλαγος. Οδηγίες προς ναυτιλωμένους. Βαθιά πληγή, παλιά πληγή, μόνο ακριβή δική μου τη
ξεριζώνω απ' την καρδιά, φυτρώνει στην αυλή μου. Τι ξεριζώνω απ' την καρδιά, φυτρώνει στην αυλή μου. Βαθιά πληγή, παλιά πληγή, μόνο ακριβή δική μου. Ανθίζει κατά χειμώνο που οι φωνές σκοπάζουν, έχει τη φιλόσια πυκνή και η νύχια που χαράζουν. Έχει τη φιλόσια πυκνή και η νύχια που χαράζουν. Ανθίζει κατά χειμώνο που οι φωνές σκοπάζουν. Αγαπημένα πρόσωπα, αγαπημένα μάτια, έρχονται σαν τα κύματα κι αφήνουν κατά κάτια. Παλιότερα είχα την άποψη ότι το μεγαλύτερο ποσοστό αυτού που είναι να εισπράξω από τη δημιουργία το εισπράττω στη γέννηση. Όταν δηλαδή βγάζω ένα κομμάτι, όταν πηγάζει η μουσική, ο στίχος, και δεν με ενδιέφερε να τα βγάλω προς τα έξω, να τα παίξω ζωντανά. Έλεγα σιγά τώρα τι γίνεται. Ίσως και από αντίδραση, γιατί ξέρω ότι όταν ανεβαίνει κανείς πάνω στη σκηνή ντύνεται με ένα αργυρό τσόφλι. Οι άλλοι το βλέπουν κάπως από κάτω και δεν γούσταρε αυτό το πράγμα. Άλλαξα όμως γνώμη στην πορεία και αυτό το οφείλω σε μεγάλο βαθμό, μπορώ να πω, στα παιδιά που παίξαμε μαζί τόσα χρόνια και που κατέγραψες κι εσύ. Διαπίστωσα δηλαδή ότι σε μια ζωντανή εμφάνιση μπορεί να ζήσει κανείς, να βιώσει μια εκστατική στιγμή. Δεν συμβαίνει συχνά, αλλά όταν συμβαίνει είναι απίστευτο. Τα τραγούδια του Θανάση άκουσα πρώτη φορά στην Ανδρομέδα, στο δίσκο, και μου είχε αρέσει γιατί είχε έναν αέρα, κάτι διαφορετικό. Ξέφευγε, ας πούμε, από αυτόν τον κανόνα του έντεχνου, αυτό που λέγεται έντεχνο, ας πούμε. Είναι έτσι ένα πράγμα λίγο πιο χαμηλών τόνων, ένα πιο... Σπάνω για μένα δεν έχει μια δύναμη, όπως είχαν δύναμη τα κομμάτια του Θανάση. Έπαιξα και όλα στο δίσκο του της Αγάπης Γερακάρης. Ήταν ωραία, τα τραγούδια μου είχαν αρέσει. Και όταν ήρθε η ώρα να κάνει τον Βραχνό Προφήτη, με πλησίασε ο Θανάσης, μου ζήτησε να συνεργαστούμε. Μια δουλειά που δεν την είχα ξανακάνει, δεν θεωρούσα τον εαυτό μου ποτέ ορχιστρωτία. Ο Μπάμπης σου μάζεψε τον κόσμο. Πήρε το υλικό από τον Θανάση και σκέφτηκε ποιοι άνθρωποι θα μπορούσαν να κάνουν αυτό το πράγμα, ας πούμε, όπως το είχε στο μυαλό του αυτός. Έρχεται ο Μπάμπης ο Παπαδόπουλος και ρωτάει τον αδερφό μου τον Παντούκ αν ξέρει κανένα καλό τράμερ. Σιγά σιγά χτυπούσε η πόρτα και μπαίνανε διάφοροι. Συνεχώς. Στο τέλος δεν χωρούσαμε. Και πήγαμε σε στούντιο. Μαλακία. Με παίρνει ο Πάπης ο Παπαδόπουλος τηλέφωνο και μου λέει ότι θες να παίξεις, ας πούμε, στο δίσκο στην Αγρύπνια. Ήταν μια πρόκληση για μένα. Ήμουν από έναν άλλο κόσμο, είχα μάθει να παίζω άλλα πράγματα, ας πούμε. Η αισθητική μου και αυτό που αγαπάω πιο πολύ είναι αλλού. Και ήταν μια καλή ευκαιρία να γίνει ένα τέτοιο πάντρεμα. Ο κόσμος του Θανάση, ας πούμε, και αυτό που προσπάθησα να βγάλω και εγώ μέσα.
να βγουν διάφορα πράγματα μέσα σε αυτά τα τραγούδια, ας πούμε, ώστε να υπάρχει και ένα νόημα, να μπορέσουν να ενωθούν αυτοί οι δύο κόσμοι και όχι να κοντράρουν και να βγαίνει ένα σύνολο. Στο Βραχμό Προφήτη νομίζω ότι τα καταφέραμε. Και μετά νομίζω ότι έπρεπε να γίνει ένα βήμα παραπέρα. Οπότε ήταν μια καλή αφορμή να μαζευτούν και περισσότεροι άνθρωποι, να γίνει λίγο πιο ανοιχτό αυτό το πράγμα και το αποτέλεσμα ήταν μια αγρύπνια. Σ' αφήνω για γλυκιά μανούλα μου και εσείς αγαπημένες αδελφούλες. Είμαστε μια παρέα, ας πούμε, που υπήρχαμε στη Θεσσαλονίκη χρόνια. Τόσοι που είμαστε στη Θεσσαλονίκη, έτσι κι αλλιώς μια παρέα είμαστε. Δεν παίξαμε ποτέ μαζί γιατί ο καθένας ήταν σε διαφορετικό χώρο. Ήμασταν όλοι από ένα διαφορετικό κόσμο που βρεθήκαμε και κάναμε. Ήταν η πρώτη ευκαιρία που μας δόθηκε να παίξουμε όλοι μαζί. Δεν θα υπήρχε άλλη περίπτωση ίσως να δουλέψουμε μαζί, αλλά να που έγινε και ξαφνικά το όλο άρχισε να γίνεται μεγαλύτερο από το άθροισμα των επιμέρους ημερών. Άνθρωποι με τόσο ετερόκλητο παρελθόν και μουσικές επιρροές συνεργάζονται και βγαίνει κάτι το τόσο αρμονικό. Μέσα από την πολυχρωμία να έχει και μια ομοιογένεια. Βρήκαμε ένα κοινό παρανομαστή, τον ήχο. Και σιγά σιγά φτάσαμε στη μπάντα της Αγρύπνιας, κάτι που διαμόρφωσε σε μεγάλο βαθμό την αισθητική της Αγρύπνιας. Αυτό που πάει τα πράγματα μπροστά, έτσι κι αλλιώς είναι η παρέα. Για να γίνει Αγρύπνια, κάναμε 4 μήνες πρόβες πριν. Μόνο αυτό, ας πούμε, που σου λέω, δηλαδή είναι παρέα. Δηλαδή, όταν βρίσκεσαι την εβδομάδα 4 φορές, είναι παρέα. Βεβαίως η παρέα διαμορφώνει το παίξιμο. Όταν κάνουμε μέρες να παίξουμε, καιρό ανυπομονώ, οπότε θα έρθει η ώρα να πάμε να παίξουμε. Χωρίς παρέα δεν γίνεται τίποτα. Ποτέ δεν έχει γίνει τίποτα, δηλαδή ποτέ. Ποτέ. Γουστάρω τρελά. Τι πας εκεί κάτω, την κάμερα. Όταν παίζεις μάλλον και βλέπεις, ας πούμε, ότι βελτιώνεσαι συνεχώς, όπως εγώ τώρα στο παλάτι. Μας αρέσει που οι άλλοι δεν μπορούν να παίξουν ενώ εμείς δεν παίζουμε μαζί τους. Αλλά ούτε και μεταξύ μας. Μας ποια ήταν η χειρότερη συναυλία μας. Η πρώτη φορά στην Άκη. Κατάλαβα. Εσύ έχεις παίξει ωραία, αλλά μην κοιτάς μόνο τον εαυτό σου. Δεν επηρεάζονταν από όλους εσάς τους μαλάκες. Δοθήκαμε όλοι σε αυτό το πράγμα. Μιλάμε για ότι έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά που είχε επαγγελματικά δεδομένα, δεν γίνεται πουθενά. Αλλά το όφελος είναι άλλο. Και σε σχέσεις και σε αντιμετώπιση της μουσικής. Δηλαδή είναι υπερπολίτημος ο Μίτσος. Ο Μίτσος λείπει, ας πούμε, αλλά το ξέραμε ότι θα λείπει. Παίξαμε χάλια. Και παρόλα αυτά δεν έγινε το πράγμα. Χάλια. Λασπουριά. Όλα άλλα κάνουμε, ξέρεις. Πήραν και κάτι που γουστάραμε και θέλω να παίξουμε κι άλλο και χειροκροτήσαμε. Πόσο? 69 ώρες και χειροκροτήσαμε να πίνετε. Γεια σου, πάμε εσύ. Έλα μίζο να μας σώσεις. Θα σου δώσω σε μιλάμε. Έλα να μας σώσεις, μαλάκα, να παίξουμε ωραία. Μαλάκα, δεν σε κάνω πλάκα. Έλα γρήγορα. Εσύ τι είμαστε, στην Κορία είμαστε. Να μας κάνει τη δουλειά και να φύγει. Επίσης ένα άλλο κοινό είναι η πλακία. Ταιριάζουμε στην πλακία. Δεν νομίζεις. Δεν νομίζω ότι κανείς από εμάς θα μπορούσε να χαρακτηριστεί σαν μουσικός ή σαν άνθρωπος που θα πήγαινε έτσι να συμμετέχει κάπου ψυχρά. Όλοι βάλαμε ένα κομμάτι από τη ψυχή μας. Τα πράγματα, ας πούμε, γίνονται πολύ πιο όμορφα όταν συμμετέχουν όλοι πραγματικά, φέρνουν τα πράγματα κοντά στον εαυτό τους. Να εκτίθεσαι δηλαδή. Έχει ανοίξει το μυαλό μου πάρα πολύ. Μου ανοίγεις και στη δικιά σου μουσική, βάζεις και στη δικιά σου μουσική μετά πράγματα που δεν θα τα βάζεις. Και ευτυχώς γίνεται πολλές φορές. Νομίζω πως είμαι σίγουρος. Όχι. Θα ήθελα μερικά σχόλια για τη συναυλία. Εσείς που είσαστε δύο από τους βασικούς. Την Αυριανή. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο το παίξιμο. Πώς αισθάνεστε που συμμετέχετε σε μία από τις πιο επιτυχημένες συναυλίες του φετινού χειμώνος? Δεν συμμετέχουμε. Είναι το πανηγύρι. Το πανηγύρι είναι το ζητούμενο.
αφήνεσαι να σε πάρει αυτό το πράγμα και να σε πάει κάπου και να σε οδηγήσει. Έκανα λάθος σχέση εδώ. Κανείς, απλά νομίζω το παίζουν πολύ αργά. Πολύ καλά. Αργά. Όχι αργά, γρήγορα είναι μάλλον. Δεν τραγουδιέται. Σίγουρα. Όχι, αφού ήταν του. Τι λάθος, δεν έγινε λάθος, καλά μπήκαμε. Εγώ νομίζω ότι ξεκούρδιστοι είμαστε. Εσύ Μιτσό. Άρα εγώ είμαι χάλια. Τα δάκρυα όταν πέφτουνε, πες μου ποιος δεν το ξέρει. Τρύπες ανοίγουνε στη γη, κρυσταλλινιά του ρέει. Κάνουν την πέτρα κοσκίνο, θες μα δεν είναι αλήθεια. Και κάνοντες τα τρίσματα, στην πορφυρένια βήχα. Είναι ανάγκη να τραβάς με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, το προκλητικό. Ο Θανάσης με άκουσε να τραγουδάω παραδοσιακά σε μία παράσταση. Ήρθε στα καμαρίνια, μου λέει σε ενδιαφέρει και όλα αυτά, μετά συναντηθήκαμε, τραγουδήσαμε, παίξαμε και σιγά σιγά έτσι ενσωματώθηκα σε αυτή την ομάδα. Μπήκα ως πακέτο δηλαδή, αυτό που ήμουνα, δεν άλλαξα τίποτα, δεν μου ζητήθηκε να αλλάξω τίποτα. Δηλαδή ο Θανάσης ήταν πολύ ανοιχτός. Θανάση, έκανε μια δήλωση. Είναι θέμα έντασης, είναι η μαλακία του τραγούδι. Στο τέλος ξέρεις με τον παπά. Το παπά μου, το γαμπρό. Το γαμπρό. Μπάμπης Παπαδόπουλος. Ευχαριστώ. Ο Μπάμπης ήταν συγκινητικό το πώς με το που πήγα εγώ ψαρωμένη, με πήρε σπίτι του, με ανέλαβε έτσι προσωπικά, σαν έλα και εσύ να καταλάβεις εδώ τι παίζεται. Όλη η μουσική, Γεια σου Μάρθα. σαν να μου απλώναν χέρι κάθε φορά, από την πρώτη πρόβα, ας πούμε. Να με στηρίζουν, να με βοηθούν πολύ. Σάββατο βράδυ με διώξαν οι γονείς μου. Πότο σπίτι μας καλέ μου. Σάλτηκε γραμματικέ μου. Πότο σπίτι μας κι από τα χοντικό μας. Φεύγω κλαίοντας καλέ μου. Σάλτηκε γραμματικέ μου. Ο Θανάσης μου πρότεινε, μου λέει θες να τραγουδήσεις και κανένα τραγούδι παραδοσιακό. Κάποια παραδοσιακά τραγούδια δεν συγκρίνονται με τίποτα χειροποίητο. Τίποτα. Είναι αχειροποίητα, πραγματικά. Είναι σαν να φύτρωσαν. Γι' αυτό έχουν αυτή τη δύναμη. Έχει πει ένας φίλος μου ότι κάτσε λέει, αυτά δεν είναι παράδοση λέει, αυτά είναι παραλαβή. Εμείς κάνουμε παράδοση. Οπότε εμείς πρέπει να τα φιλτράρουμε, εμείς να τα ζήσουμε για να ζήσουν. Σπίτι δε θωρώ μιέμονη να μείνω. Βλέπω ένα δέντρο. Δεν τα
τα λέω όπως τα άκουσα. Δηλαδή, πολύ εύκολα μπορεί κάποιος να πει ότι μα αυτό δεν είναι έτσι παραδοσιακό, γιατί το λες έτσι. Τα Καρπάθικα, ας πούμε. Τα Καρπάθικα δεν είναι έτσι. Έτσι τα καταλαβαίνω εγώ. Το λένε κυμπάρισι. Δέξουμε δέντρο. Ένα πράγμα που πρέπει να αναφέρω οπωσδήποτε είναι για την παράδοση, που ναι μεν δεν τη θεωρώ ότι είναι, ας πούμε, κάτι που δεν πρέπει να πειραχτεί. Ίσα ίσα νομίζω ότι κάποιος πρέπει να σελγεί στην παράδοση αλλά και στα πάντα, να είναι αιρετικός αν θέλει να κάνει κάτι πραγματικό και ουσιαστικό. Αλλά πράγματι είναι ότι πιο σημαντικό έχει υπάρξει στη μουσική τουλάχιστον, και νομίζω ότι αυτό που τη στεφανώνει είναι το ανώνυμο της δημιουργίας. Δεν υπάρχει ένας άνθρωπος, δεν υπάρχει εγωκεντρισμός. Είναι κατά κάποιο τρόπο η προσευχή όλου του ανθρώπινου είδους. Θα πω. Θα πεις. Που είπαμε τα... Κάτω στα τσαΐρια, στα τσαεροχώρια, βόσκον μου λες βόσκον. Ωραία Παναγιά μου, και τραγούδια τραγουδούσα, βρε. Κάτσε μου το δείξω τώρα. Πάμε. Κάτω στα τσαΐρια. Στα τσαΐροχώρ. Στα τσαΐροχώρ. Βόσκον. Ρε Μαρσάκη μου. Κάτσε να είδαμε να το στρώσω λίγο, μωρέ. Να πάρει αρχή, να πάει. Βόσκον μόλις βόφωνωσο κι ολόνι βαδί. Όνο μοιάζε βόφωνωση και γέλει βαδί. Εγώ είμαι μαγκουρίτσι. Μαγκουρίτσι ακόμα και τα τραγουδούσα. Κάτω στα τσαΐρια, στα τσαΐροχώρια, στα τσαΐροχώρια, βόσκον μου λες βόσκον μου λες βόνοσκουν κι αραιόλοι βαδείς. Καλή γριά μου γίνε κοριτσάκι και στα αγριόλιβαδα τρέξε να κρυφτείς. Ήλιος πυρπολιτής κι ανάλαφρο αεράκι μαζί σου παίζουν το παιχνίδι της ζωής. Είναι κοντά μας η Μάρθα Φριτζίλα. Μάρθα, πες μας τι θα γευτούμε σε αυτόν τον υπέροχο χώρο εδώ που εμφανίζεσαι.
Για πες μας. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ πέρα είναι ένα μέρος πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ χαλαρό, chill out. Μάρθα, το ποτό σου. Νέλα. Έλα, ο Δημήτρης. Για πες μου εσύ τα προσωπικά σου, πώς περνάς, είσαι ευτυχισμένη στη ζωή σου. Είναι πάρα πολύ ωραία. Στην από Ελβετία. Σοβαρά. Ουά. Ελβετία με φίλους για σκήξες, είναι το αγαπημένο μου άθλημα. Εμένα με λένε Ηλία. Εντάξει κι εγώ λίγο. Ο Παρίς, όχι, εκεί πάρε κανονικά. Ζούσε λοιπόν κάποτε ένας βασιλιάς. Καλά το ξεκινάω. Παλιά, πολύ παλιά. Καλός, κακός. Το εξετάζει η ιστορία. Σηκώνεται ένα πρωί, έχει ένα κέρατο. Τι να κάνει, να το κρύψει πώς. Πρέπει να ανεβάσει πάνω τα μαλλιά, δεν γίνεται. Δεν μπορεί να κάνει και τίποτα. Ο μόνος που θα το ξέρει ποιος. Είναι ο κουρέας. Επειδή να έχεις τρομπετίσει το Toyota. Το δίνει η εταιρεία δωρεάν, το Toyota. Το δύο νέο ρομπότ λέει διαθέτουν μηχανικά χείλη. Το εξορκίζει, του λέει θα σου πάρω το κεφάλι, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Το κεφάλι σου το έχεις χάσει άμα το μάθει κανένας. Κομμένο. Δεν το λες πουθενά. Δεν υπάρχει περίπτωση να το πεις. Ποια είναι η ιστορία? Λοιπόν, οκ. Ωραία. Περνάνε τα χρόνια, ο κουρέας έσκασε. Δεν το έχει πει πουθενά. Βλέπει ένα πηγάδι, σκύβει μέσα και λέει ο βασιλιάς έχει ένα κέρατο. Πού πήγα? Πού βρεθήκαν αυτά? Πού χλιμμένα? Αυτό πώς πάει, τι γίνεται? Άντε παρά. Και φωνάζει ο βασιλιάς έχει ένα κέρατο. Ο βασιλιάς έχει ένα κέρατο. Την άλλη μέρα φυτρώνει στο πηγάδι ένα καλάμι. Παίρνει ένα δοσκός μετά από μέρες, το κόβει, κάνει μια φλογέρα. Άσχετο. Φτιάχνει μια ωραία φλογέρα. Αρχίζει να παίζει, τι λέει, ο βασιλιάς έχει ένα κέρατο, ο βασιλιάς έχει ένα κέρατο, ο βασιλιάς έχει ένα κέρατο. Και το συμπέρασμα. Βγαίνω. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ο κουρέας είναι χωρίς κεφάλι, ο βασιλιάς είναι ρόμπα και η αλήθεια στη θέση της. Λοιπόν, συνονόματα. Επειδή τα περισσότερα από αυτά που λέω είναι αλωνών, θα πάω κατευθείαν στις πηγές. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι ουσιαστικά σχέσεις απαλωτριωμένων αυτόματων που το καθένα βασίζει την ασφάλειά του στο να παραμένει κοντά στο κοπάδι και να μην διαφέρει στη σκέψη, στα αισθήματα ή στην πράξη από τους άλλους.
Και ενώ ο καθένας προσπαθεί να παραμένει όσο μπορεί κοντύτερα στους άλλους, όλοι παραμένουν ολοκληρωτικά μόνοι. Όλοι νιώθουν να τους διαπερνά βαθύ αίσθημα ανασφάλειας και ενοχής που πάντοτε εμφανίζεται όταν δεν ξεπερνέται η ανθρώπινη μοναξιά. Ο πολιτισμός μας προσφέρει πολλά καταπραγητικά που βοηθούν τους ανθρώπους να διατηρούν συνειδητή άγνοια αυτής τους της μοναξιάς. Έριχ Φρόμ, η τέχνη της αγάπης. Χιόνι και πένθυμος σκυλί βραχνός προφήτης. Χιόνι σε ντόνι τρυφερό για του φιδιού τον ύπνο. Χιόνι και πένθυμος σκυλί βραχνός προφήτης. Κι όμως το πιο γλυκό βιολί το παίζει ο θάνατος. Βέβαια το πιο αβάσταχτο συναίσθημα είναι η νοσταλγία της παιδικής ηλικίας. Δεν το είπα εγώ αυτό, άλλωστε, αλλού το διάβασα. 90, 95, Κυράχης όμορφο μικρός, όμως χωραχρεμένο. Το λουζουν το στολίζουνε στο δάσκαλο το στέλνεις. Το καρτεράει ο δάσκαλος με μια χρυσή βερβούλα. Το καρτεράει δασκάλισσα με δυο πλανάρια μόσκο. Παιδί μου πουν τα γράμματα, παιδί μου πουν ο νους σου. Τα γράμματα μου στο χαρτί κι ο νους μου πέρα δέρνει. Πέρα τις μέλες όμορφες, πέρα στις μαυρομάτες. Όπου τα μάτια σαν ελιά, τα μύδια σαν μαϊθάνι. Αλέξη.
kertonut kaikkea, on olemassa yksi videopätkä, se. Onko se ainoa kopio? Ei. Siitä on olemassa yksi DVD. Älä vaan sano, että niillä helvetin leskillä. Onko se on just niillä? No sä oot ihastunut Anttoon. Anttokin on ihastunut sun. Mä haluan olla sun elämässä. Mä haluan jakaa ja kokea asioita sun kanssa. Niillä on mun auto siellä. On sen varmaan jo löytänyt. Onko uhri itse soittanut johonkin numeroon tai numeroihin? Petri Inkisen numero. Poliisissa pimittää tietoja. Tämän takana on sama tyyppi, joka yritti teidätkin tappaa. Tässä ei ole takana pelkkä farmateka, vaan isompi salaliitto. Ensin tapat vaimos, sen jälkeen ne muut. Μαύρες χήρες. Σε πρώτη τηλεοπτική μετάδοση. Ο δεύτερος κύκλος. Την εβδομάδα του Πάσχα. Από Τρίτη έως και Παρασκευή, 10 παρά 20 το βράδυ, στην ΕΡΤ 2. εντύπωση που έβαλες κοντά εικόνες από τους μετανάστες τα παλιά τα χρόνια όταν πηγαίνανε στην Αμερική. Πόσο ομοιότητα έχουν αυτές οι εικόνες με τις σημερινές εικόνες των Κούρδων που είναι πάνω σε σαπιοκάρανα και σκυλοπνίχτες που προσπαθούν και αυτοί να βρουν μια καλύτερη ζωή κάπου αλλού. Είναι συγκλονιστικό αυτό το πράγμα, πόσο ίδια είναι. Και μάλιστα όσο πιο πολύ γνωρίζουμε το παρελθόν μας, όσο πιο πολύ ξέρουμε ότι ήμασταν κάποτε και εμείς στη θέση αυτών, τόσο πιο πολύ θα μας βοηθήσει να τους αντιμετωπίσουμε και με πολύ καλύτερο τρόπο. Τι δει να βρεις η Νίνο. Μαρίκα Νίνου, Μαρίκα Παπαγκίκα. Σωστό. Μαρθίκα. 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 Όχι από σοκ, πειράζει. Κοίταξε ρε, μήπως είναι λά καλύτερα, γιατί. Μπράβο, ρε. Πάμε ρε.
και που έχω χαμωμένα. Αν έχω τη ζωή σωστά ή αν στραβά παρμένα, αυτό θα το μαράζει μου. Εσύ λοιπόν ποιος ξέρει τι βγαίνει τούτη αναπνοή, στέλνει φορά από μένα. Κι αν το θέλεις η μοίρα μου τον κόσμο αυτό να αφήσω και κάθε ελπίδα για ζωή απ' την καρδιά μου σβήσω. Μια κούπα από τη στάχτη μου να φτιάξετε συντρόφοι, σαν θα γεμίσει με κρασί μπορεί να ξαναζήσω. Οι άνθρωποι θέλουν να διασκεδάζουν. Μια πλήρως συγκεντρωμένη και συνειδητή καλλιτεχνική εμπειρία είναι εφικτή μόνο για εκείνους, των οποίων οι ζωές δεν τους προκαλούν τέτοια ένταση που να χρειάζονται στον ελεύθερο χρόνο τους ανακούφιση από την προσπάθεια και από την πλήξη ταυτόχρονα. Ολόκληρη η σφαίρα της φτηνής εμπορικής διασκέδασης αντανακλά αυτή τη διπλή επιθυμία. Προκαλεί τη χαλάρωση επειδή είναι τυποποιημένη και προσυνοψισμένη. Και προτιγανισμένη θα έλεγα. Θοδωράκης Αντόρνο, η κοινωνιολογία της μουσικής. τα κάντε
Μες στο σκοτάδι θα έρθουν πάλι μακρινές φαρμαρίες να ψιθυρίσουν, να θυμίσουν τις απάνωτες φορές. Και εσύ αποσπερίτη μου του δειλινού ταιριάζεις, όλα είναι τα μάτια σου και μην τα κατεβάζεις. Να είστε καλά. Τώρα θέλω να μου κάνετε μια χάρη μεγάλη. Έχω ένα ξαδερφάκι, τον Αλέξανδρο, ο οποίος τα βλέπει όλα μαύρα. Θέλω να το ανυψώσετε λίγο το ηθικό. Να τον ανεβάσω λίγο να πει ένα τραγούδι. Έλα, Αλέξανδρε. Ένα πατριωτάκι μου ο Χάρης θα πει ένα παραδοσιακό.
Αστροθάμπο του πρωινού, για χάρη σου αγρυπνούμε, η αναπνοή μας σου μιλά κι οι βράχοι κρύφα ακούνε, άστρο του πρωινού. Το φως σου από ουρανό, από μακρό το στέλνεις, αστροθάμπο του πρωινού, που τη ζωή μας φέρνεις, άστρο του πρωινού. Αστροθάμπο του πρωινού, βλέπουμε να ασημώνεις κι όσο έρχεσαι λαμπρίνεσαι, το φως σου δυναμώνεις, άστρο του πρωινού. Ένα λοφείο πορφυρό φορώντας πλησιάζεις, αστέρι που πριν έλθεις καν, άστρο μου φεύγεις πάλι, άστρο του πρωινού. Αστροθάμπο του πρωινού, για χάρη σου αγρυπνούμε και τούτη μέρα ας μας βρει μ' αυτούς που αγαπούμε, άστρο του πρωινού.
άνθρωπος από τη στιγμή που απέκτησε συνείδηση ξέπεσε από τον παράδεισο. Κατά τη γνώμη μου, αυτή τη στιγμή τα δέντρα, τα σκυλιά ζουν στον παράδεισο. Γιατί δεν έχουν αποκοπεί από τη φύση, από το ψυχικό περιβάλλον. Οι μόνοι που έχουν αποκοπεί είμαστε εμείς. Γι' αυτό και την καταστρέφουν κιόλας. Αυτή η αποκοπή από τη φύση μας έκανε απόλυτα μοναχικά όντα. Αυτή τη βαθιά μοναχικότητα που προσπαθεί ο καθένας μέσα του. Άλλοι το έχουν συνειδητοποιήσει και το καταλαβαίνουν, άλλοι χωρίς να το καταλαβαίνουν. Προσπαθούν να την εξοπλίσουν. Γιατί είναι αβάσταχτος. Και φτιάχνουν θεούς, οικογένειες, τέχνη, επαναστάσεις, έρωτα. Στιγμιαία προσεγγίζεται η φύση, προσεγγίζεται το άθλο, το όλο. Στιγμιαία όμως. Ξαναγυρνάς τη μοναχικότητά σου. Η τέχνη, κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή προσεγγίζω το απόλυτο. Κατανοώ, αλλά απεχθάνουμε τη βία των δυνατών. Κατανοώ και δικαιολογώ τη βία των αδύνατων και των εξεγερμένων. Βέβαια, εμένα προσωπικά η βία και των δύο περιπτώσεων δεν με θέλει σαν άνθρωπο. Αρκετά από τα τραγούδια που έχω γράψει έχω βγει κάτω από ένα συναίσθημα τρυφερότητας για τους ανθρώπους και για την πλάση όλη. Πιστεύω ότι η ύπαρξη δικαιώνεται όταν δίνει χαρά στους άλλους, ακόμα και όταν δεν το ξέρουν, ίσως ακόμα περισσότερο τότε. Αυτό τώρα βέβαια έρχεται λίγο σε αντίφαση με την αίσθηση που έχω ότι τα πράγματα δεν πάνε προς το καλύτερο χωρίς εξεγέρσεις, ότι χρειάζεται αγώνας. Πιστεύω πάλι και στα πλαίσια των αρχικών ιδιών ότι είναι τελείως λάθος ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Ο σκοπός και τα μέσα αγιάζουν το αποτέλεσμα. Δηλαδή είναι βασικά τα μέσα που χρησιμοποιείς για το αποτέλεσμα. Αν το εργαλείο που χρησιμοποιείς είναι λάθος, θα φτάσεις σε λάθος αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορεί δηλαδή να φτάσει σε μια κοινωνία τέλεια χρησιμοποιώντας μια τελή οργάνωση, χρησιμοποιώντας ας πούμε μια συγκεντρωτική οργάνωση όπου καταπιέζεται το προσωπικό στοιχείο και η ελευθερία κατακριουργείται και να φτάσει σε μια ελεύθερη κοινωνία. Γίνεται αυτό το πράγμα? Όσες κι αχτίζουν φυλάκες κι αν ο κλειός στενεύει
ο νους μας είναι αλυταριό, όλο θα δραπετεύει. Σαν αερικό θα ζήσω, σαν αερικό. Στη τηλεόραση βγήκα μία και μοναδική φορά το 1993, όταν είχε κυκλοφορήσει η Αγία Νοσταλγία. Από τότε δεν έχω ξαναβγεί ηθελημένα. Θεωρώ ότι σαν μέσο η τηλεόραση είναι αντιδραστικό, καταπιεστικό, απαλωτριωτικό. Δεν έχει σχέση το περιεχόμενο. Καλύτερα θα σας τα πει όμως ο Ζαν Μποντριγιάρ από το βιβλίο του Requiem για τα μέσα επικοινωνίας. Η εξουσία στη τελευταία ανάλυση ευχαρίστως θα πρόσφερε σε κάθε πολίτη από μία τηλεόραση χωρίς να ενδιαφερθεί για τα προγράμματα. Η τηλεόραση αποτελεί με την παρουσία της και μόνο ένα κατοίκον κοινωνικό έλεγχο. Δεν χρειάζεται να τη φανταστούμε σαν το αόρατο μάτι του καθεστώτος που κατασκοπεύει την ιδιωτική ζωή του καθενός, γιατί στην πραγματικότητα είναι κάτι καλύτερο από αυτό. Είναι η βεβαιότητα πως οι άνθρωποι δεν μιλάνε πια, πως είναι οριστικά απομονωμένοι, αντιμέτωποι με ένα λόγο χωρίς απόκριση. Τηλεόραση, ξέρεις τι κρότο κάνει άμα τη σπάσει?
ζωή πρέπει να την προσεγγίζουμε με τη μέγιστη αγνότητα και να επιζητούμε σε αυτήν εκείνο που μπορεί να μας δώσει. Στοχαστική σαγίνη. Σε μια γωνιά της αίθουσας, με τα μάτια καρφωμένα σε ένα φωτεινό σημείο, έμενα βυθισμένος ακούγοντάς την όπως εκείνος που ατενίζει τη θάλασσα. Η αρμονική της περιπλάνηση, ο πολύμορφος σπινθυρισμός της, ήταν σαν κύμα που θα άδειαζε τις ψυχές των ανθρώπων. Και σαν κύμα που θα μας σήκωνε από τη ζωή στο θάνατο. Ήταν γλυκό το χάσιμο μέσα της, λυκνίζοντάς μας ίσα με την εσκατιά της λησμονιάς. Λουίς Τερνούδα, Όπνος. Πλήρωμα φευκάτο, αντίπανια που κάμισα και για κουπιά τα γέλια, στα ρεύει αναστέναρμους και τους πουλάει στα αστέρια. Ωραίοι παρεκάμπας νιώσα, ωραίοι κουρέλου, νιώσα βρε ποτέ εδώ, νιώσα και ποτάλου, νιώσα για λέλη, για λέλη, για λέλη, για σαλά, για λέλη, για λέλη, για χαρά σας βρε παιδιά. Αν το ξέρεν η μάνα μου πως δούλευα στην τράτα, θα μου στέλνεν τα ρούχα μου και την παλιά μου βράκα. Έφυρα μια στα παλιά, έφυρα δυο στο χωριό, έφυρα τρεις στο σπίτι της. Για λέλη, για λέλη, για λέλη, για σαλά, για λέλη, για λέλη, για χαρά σας βρε παιδιά. Τι το πόσα κανάλια είναι? Τι το λίγο την κιθάρα. Θα δεις τον λαό το. Μίτσο, Να δοκιμάσουμε ένα μικρόφωνο. το λαό το λίγο. Φωνή λίγο, Θανάση, φωνή. Τι είπες? Εγώ είμαι εντάξει στη φωνή, όπως λέει και η Μάρθα. Ακούω καλά. Τη Μάρθα την ακούτε όλοι. Μάρθα, μίλα λίγο. Να δεις τα γένια του κομμάτια. Τέλειο είναι μέσα. Θα βρω πως θα καταφέρνεις Έτσι αμέσως. Μην πεις το μεσημέρι, Θανάση, όλα καλά σε φαίνονται. Κάνε και αυτό, το κάνω λίγο. Δεν το χώρισα την πρώτη μέρα αυτό το μπουζούκι, δεν λέει. Θανάση, άμα είναι να βγάλεις κανένα βίσμα τέτοια, πάντα το πρώτα. Καλώδια είναι, ένα άλλο καλώδιο. Τιτό, ένα καλώδιο. Βρεν από πίσω απ' τη στρατόνα, βαρέσαν μάκα στην υπόγα. Βρεν από πίσω απ' τη στρατόνα, βαρέσαν μάκα στην υπόγα.
κατρακί και κατρακύλησε το φέση. Μας σβήνει ο Άργυλες στη μέση. Και κατρακύλησε το φέση. Μας σβήνει ο Άργυλες στη μέση. Μήπως ήσουν στα Πολσόη, μπαλαρίνα από Σόη. Μήπως πήρε το πτυχίο στο Νουρέγεφε σχολείο. Όλα τα χορεύει, θα δεις. Ζηλεύουν οι γοργόνες. Και από το χορό στρέμουνε στην πίστα οι κορώνες. Και ο Αλέντε Λόνα ακόμα θα αποθούσε τέτοιο σώμα και άμα ζεις ο Βαλεντίνο θα το τρέλνεις και εκείνη.
αυτά. Μάλλον δεν ξέρεις, δεν πρέπει να βάλουμε τίποτα δικό μου μέσα. Μπορεί να τα πιστεύω, αλλά δεν έχω τη δυνατότητα να τα εκφράσω καλύτερα από ό,τι μέσα από τα τραγούδια. Μάσκα δεν έχω να γυρνώ στο καρναβάλι ετούτο. Ότι ένα πρόσωπο που είχε χίλιες όψεις, που είχε χίλιες όψεις, και ένα που είχε μόνο μια, σαν να ήταν σε καλούπι, σαν να ήταν σε καλούπι. Ψυχή μου από πάση, πιστεύει η ψυχή μου, πιστεύει η ψυχή μου από πάση. Η μάνα μου με πέταξε στα κέρατα του Ταύρου στις 26 Απριλίου 1959. Ο Ταυρομάχος 15 χρόνια μετά. Το ίδιο τραγούδι, το Επιτύμβιο, για να δείξουμε ότι η ζωή πάει σπυρωτά. Κέντρο του σύμπαντος για θάνατος, νόμιζω άμυαλος πως ήμουνα.